Δέκασα. Τώρα πάω να το ανοίξω. Ναι το! Wow. Μου έδωσε μπουλες. Φέρε μου σφαίρι σόρκα. Φέρε μου σφαίρι σόρκα. Σφίγγω. Εγώ δεν έχω shotgun. Μου πήρε το μπλε shotgun. Μπρο, παίζει να σε φάει με το αμάξι γιατί θα μείνει όλη τη μέρα στο αμάξι και δεν έχεις κάτι για να σπαμάρεις. Μπράβο. Κλιπ, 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 κλιπ. Και φαντάσου το πετυχαίνει η Χέζετ και πεθαίνει. Αλλά ο Σκούλεξ, όχι αυτός. Αυτός εμένα. Ναι, φαντάζομαι. Φαντάσου είπα. Χάλασε όλα τα μάτια εγώ για να πεθάνει. Αντές. Ω, κλιπ.